Γνωρίζετε τι παρέχουν οι ασφαλιστικοί οργανισμοί για χρόνια πάσχοντες? Εμείς γνωρίζουμε. Ορθοπαιδικό ιατρικό κατάστημα Evzin στην Καστοριά, γράμμο 20, για όλη τη Δυτική Μακεδονία. Σε εμάς θα βρείτε όλα τα προϊόντα και βοηθήματα, αλλά και νοσηλευτικές συμβουλές για αποθεραπεία, αποκατάσταση και φροντίδα των ασθενών σας. Με όλες τις πληροφορίες και γνώσεις για τις διαδικασίες που διασφαλίζουν το συμφέρον σας. Ελάτε σήμερα κιόλας να σας ενημερώσουμε ή καλέστε μας στον χώρο σας να μιλήσουμε για τις παροχές των ασφαλιστικών ταμείων, τον τρόπο και τα δικαιώματά σας, και μαζί να βελτιώσουμε την καθημερινότητα του ασθενή σας όσο και την δική σας. Ορθοπαιδικό ιατρικό κατάστημα Evzin. Διεύθυνση γράμμο 20, Καστοριά. Τηλέφωνο επικοινωνίας 24670 83 374. Επιστημονικός υπεύθυνος Παπαδόπουλος Γιάννης, φαρμακοποιός.